Γεια σας παιδιά, είμαι η Ελένη και σήμερα θα παίξω το Water Park Fun Simulator. Τώρα θα γράψω εδώ το όνομα, θα βάλω Ελένη Park, αλλά στα σχόλια να μου γράψετε τι όνομα θέλετε να το βάλω. Ωραία, πατάμε create και μπαίνουμε. Ωραία, λέει continue. Για να δούμε. Ωραία, μου δείχνει να σπάσω εδώ τις κούτες. Ωραία. Εδώ μου δείχνει αυτό εδώ το βελάκι. Α, πήρα μια σακούλα. Μάλλον πρέπει τώρα να μαζέψω τα σκουπίδια. Το water park μου θα μου το κάνω τέλειο. Δεν χωράνε άλλα. Για να δούμε, θα προσπαθήσω από εδώ. Για να δούμε. Το βάλα. Ωραία, ας πάρουμε άλλη μια σακούλα. Πολλά σκουπίδια έχει το πάρκο. Ωραία, για να δούμε εδώ κάτι μου δείχνει. Α, πρέπει να βγάλω τις εφημερίδες. Για να... τώρα θα μπορώ να βάλω και πισίνα. Για να δούμε. Εδώ τον υπολογιστή από κάτω, κάτω αριστερά δείχνει τι μπορούμε να κάνουμε. Για να δούμε. Ωραία, το Β για το build. Αχ, να το... Θα τη γυρίσω. Ωραία, βάζω μία εδώ. Θα βάλω άλλη μία. Εδώ. Εγώ λέω να βάλω 3 πισίνες. Θα βάλω άλλη. Βασικά ίσως μπορώ να βάλω και 4 και έτσι θα πάρουμε πολλά αστέρια. Ξεκινάμε με 0 και θα φτάσουμε σε 3 εκατομμύρια. Έτοιμη πρώτη. Το πάρκο μας θα είναι το καλύτερο. Για να δω. Τώρα θα βάζω τις τάπες για να γεμίσουν οι πισίνες. Γιατί αν δεν τις κλείσω θα φεύγει το νερό. Έτοιμη η πρώτη μας πισίνα. Τώρα όμως τι πρέπει να κάνω. Γεια σου. Θέλεις να έρθεις στο water... Ούψ, φεύγω καλύτερα. Γεια, θέλεις να έρθεις μαζί μου στο water park μου. Θα έρθεις. Εσύ θα έρθεις τελικά. Θα έρθεις. Λούνα, θα έρθεις. Μάλλον όχι. Εδώ μάλλον θα κοιμάμαι. Γεια σου.
Εσύ θα έρθεις. Για να δω, μπορώ να το ανοίξω. Δεν μπορώ ακόμα, τι πρέπει να κάνω? Μήπως... Για να δω. Δεν θέλουνε. Τι πρέπει να κάνω? Μια χαρά είναι το water park. Press B to place basket. Μου γράφει ότι πρέπει να βάλω μπατήρες. Ωραία, ας πάω εδώ από πίσω. Να μην ενοχλώ. Να τους... Ωραία, βάζω έναν εδώ. Δεν έχω άλλα λεφτά. Οκ. Επιτέλους. Τώρα μπορώ να ανοίξω το πάρκο μου. Και τα φυλάδια που έχω θα τα μοιράσω. Εσύ θα έρθεις. Έχω άλλο ένα φυλάδι. Θα το πάρεις? Ποιος... έχω μαζέψει ήδη πελάτες. Για να δούμε. Για 6 ώρες. Senior. Εσένα είχα... Νομίζω σου είχα δώσει φυλάδια. 6 ώρες, Senior. Και αυτός ακριβώς το ίδιο. Για να... Ο Ερθέστρο, παράξενο όνομα. Αυτός το κάτσει περισσότερο από όλους τους πελάτες μου. 8 ώρες. Ωραία. Και αυτός Senior είναι. Όλοι Senior είναι. Τώρα υπάρχουν και κακές κοπέλες. Επιτέλους ένα στην 6 ώρες. Για να δω πως... εσύ κολυμπάς. Σου αρέσει. Ποιος άλλος κολυμπάει? Εσύ? Δεν δοκίμασα το βατήρα μου. Για να δούμε. Βούτα. Δεν πήγε καθόλου καλά. Αν ήταν στην πραγματική ζωή θα είχα σπάσει κανένα πλευρό. Τι κάνει αυτό το κουμπί? Ούψ, συγγνώμη. Θα πέσεις μέσα? Ανώμαλα έπεσα. Όπως και εγώ. Λοιπόν, εσένα adult 6 ώρες. Ένας θυμωμένος. Τι πρέπει να το κάνω τώρα αυτήν? Πήρα λεφτά επειδή τον έσπρωξα, ενώ στους άλλους δεν έπαιρνα καν. Μάλλον επειδή ήταν θυμωμένος, διαβολάκι. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάρω για αυτή τη σκούπα. Οκ. Αρχίσαμε τώρα και με τα νερά. Πόσα νερά έχουμε? Δηλαδή, αν δεν τα σκουπίζω, θα γλιστράνε. Για να το μπορώ να γλιστρήσω κι εγώ. Ναι. Τώρα έχω κολλήσει εδώ. Μπορώ να βάλω και τσουλήθρες. Το πάρκο μου θα γίνει full ωραίο. Να δω, δεν έχω κανένα αστέρι ακόμα. Λοιπόν, εσύ 6 ώρες. Λίβια 6 Senior.
Bike. Έχουν πολύ παράξενα ονόματα. 6 ώρες, σενιόρ. Και αυτή το ίδιο με την άλλη. Το ταβάνι μου στο μεταξύ είναι χάλια. Τα πάντα εδώ τριγύρω. Χάλια όλα, χάλιο μαύρο. Adult. Εσένα νομίζω... Αυτή είναι εδώ, δεν την είχαμε ξαναδεί. Νομίζω ότι είχε ξανάρθει. Αλλά ήταν σενιόρ. Και αυτή 8 ώρες. Το πάρκο μας θα λειτουργεί για 8 ώρες σήμερα. Χρειάζεται κανείς βοήθεια? Όχι ακόμα. Νομίζω η μέρα κυλάει πολύ. Αχ, συγγνώμη. Ντούτοτ. Εγώ στο μεταξύ πηδάω από πάνω τους. Σε τι χρειάζεται? Μέτ. Ο Γέλ. Δεν προφέρω πολύ καλά. Είναι το πρώτο μου βίντεο και ελπίζω να σας αρέσει, να μαζέψουμε πολλές εγγραφές, να πάμε στις 1000. Μακάρι! Όσοι βλέπετε, να το πείτε και στους φίλους σας και στην οικογένειά μας, να μας κάνετε εγγραφή. Σας παρακαλώ. Δεν βλέπω τίποτα. Ναι, συγγνώμη που περιμένετε. Τέσσερα την... Για να δούμε. Αμάρις. Έχουν πάρα πολύ παράξενα ονόματα. 4 ώρες την... Και η τελευταία η Πάλμε σενιόρ. Πείτε μου στα σχόλια. Είμαι η μόνη που δεν ξέρω τι σημαίνει το σενιόρ. Και σε σένα ξανά, συγγνώμη, είμαι πολύ απρόσεκτη. Τι έχεις πάθει εσύ? Βάφτηκες? Εσένα που έριξα. Τι μου κάνεις εσύ? Τι μου κάνεις? Και πάλι συγγνώμη. Και ένα μήλαράκι. Όχι, δεν είναι μήλα. Λοιπόν, έχω ρίξει τους περισσότερους. Σκατά είναι αυτά. Μια σκατούλα. Πάω να μαζεύω. Όχι. Είμαι πάρα πολύ απρόσεκτη. Συγγνώμη σε όλους. Κι εγώ έπεσα μέσα. Χαχαχα. Δεν σ' αρέσει? Ωραία, μια σακούλα θέλω. Είναι απαράδεκτο, σκατά. Φανταστείτε να έκαναν μέσα στην πισίνα. Θα βρώμιζε και θα έπρεπε να κλείσω το πάρκο. Κανείς άλλος, Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω που δεν έχουμε άλλο σκουπίδι, θα την πετάξω εδώ. Εδώ που μπαίνουν για να αλλάξουν. Λοιπόν, εγώ θα τυπώσω μερικά φυλαδιάκια. Εσύ θα έρθεις στο πάρκο μου? Ελπίζω ναι. Λοιπόν. Ouch. Νομίζω εσύ γιατί... κι άλλο σκουπιδάκι.
Πρόσχε, μη κάνεις βήμα εδώ πέρα. Νομίζω ότι οι παλάτες μου θα φύγουν δυσαρεστημένοι. Οι περισσότεροι. Λοιπόν, τώρα χρειάζομαι τη σακούλα και άλλα σκατά. Αυτόν που είχε το σηματάκι από πάνω του, από αυτόν είναι. Λοιπόν, πω, πάρα πολλά σκουπίδια. Μα πού το βρίσκουν αυτό το φαγητό και τις κούτες και μου τα δίνουν, μου τα πετάνε δηλαδή. Πού είναι η σακούλα, πού είναι η σακούλα? Όχι, έχω ξοδέψει 5 ευρώ και την έχασα. Όχι ρε φίλε. 1, 2, 3. Έλα εδώ. Γιατί δεν μπορώ να τα πιάσω? Έλα. Δεν μπορώ να τα πιάσω. Δεν μπορώ. Περίμενε, αν τη ρίξω. Μα γιατί... Ρε, πατάτε τα σκουπίδια η γιαστική. Πρέπει να πάρω νέα σακούλα. Πόσα λεφτά θα ξοδέψω? Κάνει 5 ευρώ η σακούλα. Συγγνώμη. Έφυγαν όλοι. Α, δεν ήξερα ότι αν περιμένουν πολλή ώρα φεύγουνε. Ένα σκουπίδι, πόσο απαράδεκτοι είναι όλοι τους. Δεν μπορώ να πιάσω το σκουπίδι. Τα σκουπίδια. Ρε, μπαίνεις μέσα χωρίς νερό. Ξούτε έξω. Έξω, βγες, έξω. Έξω. Α, το κλείσα. Έκλεισε, για να δούμε. Πού μου δείχνει να πάω? Α, για να κοιμηθώ, όχι ακόμα. Πρέπει να μαζέψω το πάρκο μου. Αδειάζω όλες τις πισίνες. Και εδώ στη σανίδα. Έλα. Καλύτερα έπεσα από εδώ. Δύσκολη μέρα. Nice throw. Λοιπόν, να. Ωραία. Έτοιμη η πρώτη πισίνα εδώ. Κάνω ένα σκουπιδάκι, όχι. Για να δούμε. Εδώ όχι. Πολλά κακά κάνουνε. Πρέπει να τους βάλω τουαλέτες. Και για να δούμε από μακριά. Για να δούμε από εδώ. Θα το πετύχω. Ναι, το πέτυχα. Λοιπόν, τώρα τα Α, ναι, ωραία. Καθαρίζω και πάω για να κοιμήθω.
εδώ, αυτές εδώ και μετά πάμε για να κοιμηθούμε σε αυτή τη σκηνή. Μα έχω ολόκληρο πάρκο και κοιμάμαι σε μια σκηνή. Γιατί το κάνανε έτσι? Υποτίθεται ότι είμαι πλούσια που έχω αυτό το πάρκο. Πρωί, μια τέλεια μέρα αρχίζει. Και open park. Γεια σου, γεια σου. Α, περνάει τη διάβαση, οπότε μάλλον θα έρθει. Έλα, θα είσαι η πρώτη μου πελάτησα. Λβόρι, πώς σε λένε? Αγόρι, κορίτσι είναι. Λοιπόν, Άντελ, 4 ώρες. Όχι. Λοιπόν, ξέχασα να βάλω τις τσουλήθρες. Το είχα ξεχάσει αυτό. Λοιπόν, να δω. Λοιπόν, slide. Να, το έχω τσουλήθρες. Ούψ, δεν την έβαλα πολύ καλά. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ. Δεν νομίζω ότι θα βγει ωραία. Ωραία εδώ. Θα τις χτίσω. Τέλος μπορώ να βάλω και τουαλέτα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, το πρώτο μου βίντεο. Θα ξαναπαίξουμε αυτό το παιχνίδι για να δείτε τις τουαλέτες που θα βάλω και τις τσουλήθρες, πόσο ωραία θα βγει. Γεια!